Έλληνες, ξεχυθείτε στους δρόμους. Να αρχίσουν τα γλέντια και οι χωροί. Γεια και χαρά στους λεβενταράδες οπλαρχηγούς της κυβέρνησης που κατατροπώνουν τα φλωράκια της Τρόικας όπου τα πετύχουν. Ο νέος τους αθλός. Απείρακτος έμεινε ο 13ος και ο 14ος μισθός. Και απλά θα ψιλομειωθεί κατά 20% μόλις ο βασικός. Χέστηκε φορά τα σταλόνι δηλαδή. Η Αρβίλα Music κυκλοφορεί το απόλυτο soundtrack του πανηγυριού για τις περήφανες κατακτήσεις των παλικαριών μας. Τα λεβέντικα της κυβέρνησης. Γιορτάστε τη σωτηρία του 13ου και 14ου μισθού με παραδοσιακά τραγούδια όπως «Ένας μισθός κοβότανε», «Ένας μωρένας, ένας μισθός κοβότανε, μωρέ κοβότανε». Η Παπαδήμενα Στου Παπαδήμου την αυλή.